Γεια σας κορίτσια μου, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για μια τεχνική που πολυσυζητάται πάρα πολύ το τελευταίο καιρό στον χώρο της ομορφιάς. Είναι η τοποθέτηση extension με τη χρήση λάμπας LED. Θα σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι, πώς λειτουργεί, τις ανησυχίες που μου εκφράζετε πάρα πολύ συχνά, τα θετικά και τα αρνητικά. Και τελικά αν αξίζει να την επιλέξετε ή όχι. Τι είναι η LED τεχνική με απλά λόγια? Η τεχνική LED είναι μια σύγχρονη εξέλιξη της κλασικής τοποθέτησης extension, όπου η κόλλα στην κλασική τοποθέτηση extension, δηλαδή με την κλασική κόλλα, στεγνώνει από μόνη της στον αέρα, ενώ με την LED τεχνική υπάρχει μια ειδική κόλλα η οποία για να στεγνώσει πρέπει να πολυμεριστεί. Αυτό σημαίνει ότι η κόλλα κλειδώνει ακαριέα πάνω στην φυσική βλεφαρίδα με απόλυτα έλεγχο από την τεχνίτρια. Γιατί όμως δημιουργήθηκε αυτή η τεχνική? Η LED τεχνική δημιουργήθηκε για να λύσει τα προβλήματα που παρουσιάζονται συνήθως κατά τη χρήση της κλασικής κόλλας, η οποία είναι οι ερεθισμοί, το να μην στεγνώνει γρήγορα η κόλλα στη βλεφαρίδα, όπου στην ουσία αυτό επηρεάζεται από την υγρασία και τη θερμοκρασία του χώρου. Τα έπειτα είναι τα λεγόμενα stickers, όπου κολλάνε βλεφαρίδες μεταξύ τους η μία με την άλλη δίπλα. Και το πιο βασικό είναι οι ερεθισμοί, οι κοκκινίλες και τα τσουξίματα. Στην ουσία, στην κλασική κόλλα που γίνεται κατά την τοποθέτηση extension επηρεάζεται πάρα πολύ από τη θερμοκρασία και την υγρασία του χώρου, κάτι που με τη LED τεχνική δεν μας απασχολεί καθόλου αυτό. Μία από τις πιο πολυσύχναστες ερωτήσεις που μου κάνουν πάρα πολλές πελάτισσες είναι αν είναι επικίνδυνη η χρήση LED λάμπας. Εννοείται πως δεν είναι επικίνδυνη, διότι δημιουργήθηκε μόνο για καθαρά αισθητική χρήση. Ενώ δεν εκπέμπει όπως την επικινδυνότητα που εκπέμπει το φως του σολάριου. Ένα δεύτερο ερώτημα που με ρωτάνε πάρα πολλές πελάτισσες είναι αν καίει. Όχι, δεν καίει σε καμία περίπτωση, διότι το φως που ενεργοποιείται είναι για 1 με 2 δευτερόλεπτα το πολύ. Τα βασικά πλεονεκτήματα της τεχνικής LED είναι ότι έχει άμεσο στέγνωμα χωρίς αναμονή, λιγότερο τσούξιμο και ερεθισμούς, πολύ μεγαλύτερη διάρκεια στο αποτέλεσμα, σταθερό αποτέλεσμα από την πρώτη στιγμή, ιδανικό για άτομα που έχουν ήδη αλλεργικές αντιδράσεις από την μέθοδο της κλασικής κόλλας και δεν επηρεάζεται από την υγρασία και τη θερμοκρασία του χώρου. Τώρα τα αρνητικά της LED τεχνικής είναι ότι δεν μπορούν να τα κάνουν όλες οι τεχνίτριες, χρειάζεται συγκεκριμένη εκπαίδευση, ο εξοπλισμός είναι λίγο πιο ακριβός, οπότε και σαν υπηρεσία κοστολογείται λίγο παραπάνω από τις κλασικές τοποθετήσεις. Η LED τεχνική είναι κατάλληλα για άτομα τα οποία έχουν δακρυρία, δουλεύουν σε υγρά περιβάλλοντα, οι κοπέλες που θέλουν να έχουν σταθερό αποτέλεσμα και μεγαλύτερη διάρκεια. Σε καμία περίπτωση όμως δεν θα πω ότι η κλασική κόλλα για την τοποθέτηση extension είναι κακή. Είναι εξαιρετικά. Απλά η LED τεχνική έχει λιγότερη ταλαιπωρία, άμεσο στέγνωμα, μεγαλύτερη σταθερότητα και πιο προβλέψιμο αποτέλεσμα. Συμπερασματικά η LED τεχνική είναι μια σύγχρονη, ασφαλής και αποδοτική τοποθέτηση extension, το οποίο δεν αντικαθιστά την κλασική, αλλά δεν είναι και μαγική, απλά ανεβάζει την ποιότητα του αποτελέσματος σε άλλο επίπεδο. Αν έχετε απορίες σχετικά με την τοποθέτηση της LED τεχνικής ή οτιδήποτε άλλο, γράψτε μου στα σχόλια από κάτω και θα σας απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.